πες μέσα, πας τραβήξει. Απ' την άσο, από εδώ. Πουστάω τραβήξει, δεν πες. Κάτω, βάλε εδώ από τον έλα, τραβήξει. Έλα, βγάλε με εργάτη. Άντε πάλι. Έλα, τραβάμε το πίσω το πίσω. Έλα. Πόσο μακριά, πιάσει με όλο το τεχνάκι πίσω. Όχι, δες τον από εδώ στο τζιπ. Δες τον να πάμε στον έλατο, δες τον. Στον έλατο δες τον. Έλα, φέρε το δέσιμο, δες τον έλα του. Ποιον έλα το. Εδώ. Του κούτσου, ρε, είναι στο άλλο παρακούτσου. Α, το βγάζεις από εδώ, Χριστέ. Κοίτα, ας κάνω τώρα το κουτσου. Αυτό πας μόνο. Εκεί δες το κάμπο, δες το. Όπως είσαι, Χρήστο. Όπως είσαι. Εκεί. Πάμε εδώ, φύγε από εκεί, μην φύγει το σειρματόσκηνο. Μάσε. Πάρ' τα αριστερά. Μάσε. Έλα, λύσε, καλός. Είδες άλλο πως βγήκε. Διάσωση. Να σηκωνείς.